Λοιπόν, παιδιά, έψαχνα για σπίτι και σας βρήκα ευκαιριάρα, να ξέρετε, ευκαιριάρα. Όποιος προλάβει, εγώ θα το ανεβάσω και όποιος προλάβει, ο πιο γρήγορος κερδίζει. 650 ευρώ λέει ο τύπος ευκαιρία, επιπλωμένο. Περίμενε. Γιατί τρέχεις, γιατί προτρέχεις. Τώρα άκου να σου πω, γιατί είναι πανέξυπνο αυτή η τεχνοτροπία που έχει φτιάξει. Έχει φτιάξει κουζίνα, μπάνιο, λέει, μαζί. Και όμως είναι τέλειο. Γιατί σε έχει πιάσει ένα χέσιμο. Δεν μπορείς να πας στην τουαλέτα γιατί έχεις βάλει το φαγητό και φτιάχνεται. Φοβάσαι μη σου καεί. Εδώ είσαι. Ρίχνεις εδώ πέρα το χέσιμό σου και δίπλα τσεκάρεις και το φούρνο για να κατέβεις την τηγανιά σου, τα μακαρόνια σου και έχεις τον πλήρη έλεγχο του φαγητού σου. Τέλειο, καταπληκτικό. Δεν φοβόμαστε να πηγαίνουμε για χέσιμο πια την ώρα που μαγειρεύουμε. Λοιπόν, ένα αρνητικό έχει, θα σας το πω και αυτό. Λέει δεν επιτρέπονται τα κατοικίδια. Φοβάται μη του γρατζουνίσει αυτή την επίπλωση εδώ πέρα, το τέλειο, τη τεχνοτροπία. Λοιπόν, όποιος προλάβει, αφήνω link γιατί είναι φοβερό, καταπληκτικό.